το στήριγμα των αδυνάτων και το φως στις σκοτεινές ώρες του πόνου. Σε επικαλούμαστε σήμερα με καθαρή καρδιά και δάκρυα στα μάτια να σταθείς πλάι μας για 5 ημέρες προσευχής, οδηγώντας μας προς το φως και ανοίγοντας δρόμους που μέχρι χθες φαίνονταν κλειστοί. Αναγνωρίζουμε ότι χωρίς τη Θεία Προστασία οι δυνάμεις μας είναι μικρές. Αναγνωρίζουμε ότι μόνο δια της χάριτος του Θεού μπορούμε να σταθούμε όρθιοι μέσα στις θύελες αυτού του κόσμου. Άγιε Γεώργιε, εσύ που γνώρισες τον πόνο, την αδικία και το μαρτύριο, σε παρακαλούμε να σκύψεις με ευσπλαχνία στις προσευχές μας. Σε βλέπουμε να έρχεσαι πάνω σε λευκό άλογο, φωτεινός και γενναίος, και να διώχνεις το σκοτάδι που μας περιβάλλει. Η πίστη μας σε σένα είναι σταθερή. Η ελπίδα μας στη μεσιτεία σου είναι η άγκυρα που κρατά την ψυχή μας να μην πνιγεί στα κύματα της απογοήτευσης. Ο Θεός, διαμέσου σου, μας χαρίζει θάρρος. Όταν ο κόσμος μας γκρεμίζεται,